Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σε αυτό το βιντεάκι θα ανοίξω το αυθεντικό λαμπούμπου. Για να δείτε ότι είναι αυθεντικό, έχει αυτό εδώ πέρα το σηματάκι εδώ, το βλέπετε. Να, αυτό είναι το σήμα της αυθεντικότητας. Σε όλο βίντεο που θα κάνω θα σας δείχνω τις διαφορές στο αυθεντικό και στο ψεύτικο. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε. Εγώ θέλω να έχω το ροζ, το κίτρινο ή το μπλε, τα άλλα δεν με νοιάζουν. Λοιπόν, είμαι μαζί με τους φίλους μου και θα το ανοίξουμε μαζί. Βλέπετε το κουτάκι. Είναι διαφορετικά από τα ψεύτικα. Δεν είναι σαν τα άλλα. Και επίσης για να το δείτε ότι είναι αυθεντικό, έχει και 4 τρύπες. Λοιπόν, τώρα θα το ανοίξω. Μακάρι να μην είναι γκρι. Θα με βοηθήσουν επειδή δεν μπορώ μόνη μου. Πάλι με το στόμα. Είναι το γκρι! Το καφετί. Το γκρι καφέ δεν ξέρω. Σπάνιο. Όχι, δεν είναι το σπάνιο. Άρα είναι σπάνιο. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι το βιντεάκι για σήμερα. Το λέμε στο επόμενο βίντεο. Για να δούμε αν είναι ψεύτικο.